Τι κάναμε όλη αυτή τη χρονιά δουλεύοντας με τα παιδιά 4 έως 6 ετών? Είναι το πρόγραμμα Kiddies ή αλλιώς Life Skills, όπως θεωρώ ότι αντιπροσωπεύει πολύ καλύτερα το μάθημα. Δεν μάθαμε απλά τεχνικές αυτοάμυνας. Είναι πολύ πιο ουσιαστική η δουλειά που προσπαθούμε να κάνουμε πέραν από την στήρα αυτοάμυνα. Δουλεύουμε με τα παιδιά για να μπορούν να αναγνωρίζουν τον κίνδυνο, να βάζουν όρια, πάρα πολύ σημαντικό για αυτή την ηλικία, και να χρησιμοποιούν τη φωνή τους σωστά και δυνατά όταν κάτι τα ενοχλεί. Κάναμε πολλά σενάρια πραγματικής ζωής, όπως σπροξήματα, πιασίματα, χαστούκια, πνιγμούς, όλες τις δυσκολίες που αντιμετωπίζει ένα παιδί αυτής της ηλικίας, αλλά ακόμα και πιο δύσκολες καταστάσεις, όπως απόπειρες απαγωγής. Αυτό μάλιστα το κάναμε σε κοινά μαθήματα μαζί με τους γονείς, γιατί έτσι το μάθημα από δύσκολο και τρομακτικό ξαφνικά γίνεται πολύ πιο διασκεδαστικό. Οι γονείς ταυτόχρονα ενημερώνονται και η δουλειά είναι πολύ πιο ουσιαστική, χωρίς να επηρεάζεται η ψυχολογία του παιδιού. Θυμάμαι επίσης μια μέρα που βγήκαμε έξω από τη σχολείο, που είδαμε πώς περπατάμε με ασφάλεια, πώς περνάμε το δρόμο, αλλά και πώς πρέπει να προσέχουμε στο πεζοδρόμιο. Τα παιδιά στο μάθημα δεν φοβούνται, γιατί γίνεται με παιχνίδι και χιούμορ. Γίνεται συνεργατικά με άλλα παιδιά και την παρέα τους, μέσα σε ένα περιβάλλον το οποίο έχουν εξοικειωθεί και είναι ασφαλές. Δουλέψαμε επίσης πολύ την κίνησή τους, τις κινητικές τους ικανότητες, την ισορροπία τους, τον έλεγχο των άκρων, πώς να μην πέσεις, αλλά και πώς όταν αναγκάζεσαι να πέσεις σωστά χωρίς να χτυπήσεις. Όπως και πώς θα σηκωθείς μετά γρήγορα και με ασφάλεια. Όλα αυτά βοηθούν τα παιδιά να χτίσουν αυτοπεποίθηση, το οποίο στην αυτοάμυνα είναι το πιο σημαντικό. Γιατί για ένα παιδί 4-5-6 χρονών, αυτοάμυνα δεν είναι να μάθει να χτυπάει ή να επιτίθεται σε άλλα παιδιά. Το σημαντικό είναι να ανακαλύψει τη δύναμή του, τη δύναμη που έχει μέσα του, και να μάθει να τη χρησιμοποιεί σωστά, ώστε να μπορεί να προστατεύσει τον εαυτό του εφόσον αυτό χρειαστεί. Όλα τα παιδιά έχουν δύναμη, απλώς δεν το ξέρουν και δεν μπορούν να την ελέγξουν όπως πρέπει. Και αυτό είναι αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε, να τα βοηθήσουμε να ανακαλύψουν την δύναμή τους.